είναι σαν καρφί, επέλεξε η διαδικασία, όλη η διαδικασία, να μην ανήκει στην ΚΕΘΕ. Ως εκ τούτου σας μιλάω εγώ που... Άρα ποιος ήταν υπεύθυνος για την διαδικασία αυτή, κυρία Ταβριά, ποια υπηρεσία, ποια πρόσωπα, σας είπα, ποιοι ήτανε... οι μηχανογράφοι και η Γενική Διεύθυνση. Θέλω να σας πω ότι εγώ ζήτησα και να συζητήσουμε για την απόφαση. Η οποία μηχανογράφησε μισό λεπτάκι λίγο. Μισό λεπτό να ολοκληρώσω. Παρακαλώ. Εγώ ζήτησα και να είναι δική μας επιλογή. Και αφού δεν ήταν δική μας επιλογή, να έρθει η σύμβαση να τη δούμε και να τη συζητήσουμε. Και τελικά η όλη η παρακολούθηση να γίνεται από εμάς. Θα σας πω για άλλη μία τελευταία φορά ότι κατ' επιλογή του γραμματέα και πρόεδρου του ΣΚΕΦΕ ήταν αυτό να μην ανήκει στην δραστηριότητα του ΣΚΕΦΕ. Εμένα η ένστασή μου, και κλείνω με αυτό, η ένστασή μου ήταν ότι του έλεγα του γραμματέα, αγαπητέ Ανδρέα, αν αποτύχουμε, δεν θα αποτύχουν οι υπηρεσίες, θα αποτύχει η ΚΕΦΕ καταρχήν. Αυτό πιστεύετε ότι έγινε για ποιο λόγο? Από αστοχία? Ήταν μια λανθασμένη επιλογή τακτικής. Από αμέλεια? Από κάτι που δεν σκέφτηκε σε βάθος? Ή από δόλο? Όχι, το δόλο δεν θα μπορώ να το. Είναι βαριά κουβέντα για να αποδώσω σε κάποιον δόλο περί αυτού. Όλα τα άλλα θα τα δεχτώ, αλλά το δόλο βεβαίως όχι. Άρα τι έφταξε, νομίζετε, και αφέθηκε η διαδικασία αυτή σε άλλα όργανα και όχι σε εσάς που ήσασταν το αρμόδιο, το πλέον αρμόδιο? Τι να σας πω, όταν επιλέγει κάποιος μία τακτική, τι να το αποδώσω. Είναι αυτή την τακτική επιλέγει, εκείνος είναι επικεφαλής, αυτό επέλεξε. Εγώ η επόμενη. Έχετε επικοινωνήσει μαζί του? Η επόμενη επαφή που είχαμε με την εταιρεία ήταν, που δεν ήρθε να μας επιδείξει τίποτα, ήταν την Τετάρτη πριν από τις εκλογές, που ήρθε με ένα demo να μας δείξει πάνω στο iPad που θα ήταν εκείνο που θα λειτουργούσαν στα τμήματα, να μας δείξει πώς θα λειτουργήσει. Και η επόμενη επαφή ήταν το Σαββάτο το βράδυ στις 11 και 4, που κλήθηκα σε έκθετη συνεδρίαση της ΚΕΦΕ, για να έρθει ο εκπρόσωπος της εταιρείας να μας πει ότι υπάρχουν προβλήματα, το σύστημα δεν μπορεί να λειτουργήσει έτσι, κάνει κάτι προσαρμογές, μέχρι το πρωί θα το έχω τακτοποιήσει. Εγώ προσωπικά εκείνη τη στιγμή θύμωσα και του είπα ότι θα εκτραπώ, γι' αυτό αποχωρώ από τη συνεδρίαση του εκπροσώπου της εταιρείας. Γιατί πράγματα τα οποία θα έπρεπε να σας έχει γνωρίσει νωρίτερα, μας τα λέει 6 ώρες πριν τις εκλογές. Συζητήσαμε την περίπτωση να αποφασίσουμε και να ανακοινώσουμε εκείνη τη στιγμή την αναβολή των εκλογών. Εκ των υστέρων σας λέω ότι θα ήταν πολύ καλύτερα, αλλά υπήρχαν οι διαβεβαιώσεις από την εταιρεία ότι μέχρι το πρωί θα είχε αντιμετωπίσει το πρόβλημα. Πρόβα κάνατε για αυτή την ιστορία? Δεν υπήρξε πρόβα, δεν υπήρξε διαδικασία επίδειξης στους χρήστες όπως είχε κάνει το 9 η άλλη εταιρεία που είχε αναλάβει. Δεν υπήρχαν όλες αυτές οι προϋποθέσεις που θα δίνανε σοβαρότητα στην διαχείριση από μια εταιρεία. Κύριε Ταβρή, μισό λεπτό. Και θέλετε να πείτε ότι ένα κόμμα σαν τη Νέα Δημοκρατία αποφάσισε να κατέβει στις εκλογές χωρίς να έχει κάνει καν μία πρόβα στο σύστημα, και ενώ είχε υπόψη του ότι υπάρχουν προβλήματα στο σύστημα? Κοιτάξτε, η πρόβα δεν ήταν του πολιτικού προσωπικού, ήταν της εταιρείας. Από τη στιγμή που η εταιρεία διαβεβαίωσε ότι θα πάνε καλά. Ναι, η εταιρεία συζητούσε με το πολιτικό προσωπικό. Ναι, η εταιρεία δρούσε για το πολιτικό προσωπικό. Ναι, για καθίστε όμως να συζητήσουμε σοβαρά. Δηλαδή, εγώ θα επέβαλα στην εταιρεία ή οποιοδήποτε θα επέβαλε στην εταιρεία να κάνει μια πρόβα. Ζητήσατε από τον κύριο Παπαμιμίκο εσείς να γίνει μια πρόβα, να δείτε πώς θα πάτε? Θα ερχόταν τόσος κόσμος να ψηφίσει? Εγώ έχω ζητήσει επανειλημμένως μέσα στα πρακτικά ότι η εταιρεία θα έπρεπε να έρχεται και να ενημερώνει συνεχώς και καθημερινά την ΚΕΦΕ. Η οποία, σας είπα, τη διαδικασία, μην επαναληφθώ. Έχουν ζητηθεί παραιτήσεις μεταξύ αυτών και του κυρίου Παπαμιμίκου. Εσείς συμφωνείτε με αυτό? Νομίζετε ότι είναι κάτι που πρέπει να γίνει? Θα σας πω με μια διπλή απάντηση. Πρώτα απ' όλα, δεν είναι σοβαρό άνθρωποι που είναι σημαντικά πολιτικά πρόσωπα να ζητάνε κάτι που δεν μπορεί να γίνει. Ζητάνε την παραίτηση της ΚΕΦΕ όταν δεν προβλέπεται αυτό το πράγμα, γιατί η ΚΕΦΕ δεν ορίζεται, δεν διορίζονται τα πρόσωπα από κάποιον. Είναι βάση του καταστατικού, συγκροτείται από αξιώματα τα οποία αναφέρονται στο καταστατικό και είναι θέση εξ οφίτσιο. Δηλαδή δεν είναι ο Ταβρής ή ο Παπαμιμίκος, είναι ο γραμματέας του κόμματος, ο γραμματέας κοινοβουλευτικής ομάδας, ο πρόεδρος Οργανωτικής Επιτροπής Συνεδρίου. Είναι εξ οφίτσιο. Κύριε Ταβρή, να σας το ρωτήσω πολύ. Να σας το ρωτήσω. Δεν μπορεί να αντικατασταθεί. Να σας ζητήσω πάρα πολύ απλά να μου πείτε, σε μια τέτοια περίπτωση που έχει καταλήξει σε φιάσκο, τι πρέπει να γίνει? Καταρχήν με ρωτήσατε και κάτι άλλο. Αυτό σας ρωτάω, το διευρύνω λίγο. Και ρωτώ, κατά την άποψή σας, μία τέτοια ιστορία από ένα μεγάλο κόμμα όπως η Νέα Δημοκρατία, θα σας απαντήσω και σε αυτό. Πώς πάει στο επόμενο στάδιο? Θα σας πω.
η μόνη απάντηση είναι η σοβαρότητα και η θεσμικότητα. Εκεί που σταμάτησε η διαδικασία πρέπει σήμερα να συνεχιστεί. Πρέπει να συνεχίσουμε τη διαδικασία ολοκλήρωσης της ψηφοφορίας. Κάνουμε γρήγορες κινήσεις. Πώς θα το καταφέρετε αυτό? Θα αναθέσουμε σε μια εταιρεία. Άλλη εταιρεία. Πείτε μου κάτι τώρα, ειλικρινά. Πείτε μου κάτι, κύριε Ταυρή. Πείτε μου, σας παρακαλώ πολύ, από τη στιγμή που έχει γίνει γνωστό ότι ζητήσατε από μεγάλες εταιρείες να αναλάβουν την εκλογική σας διαδικασία και δεν το δέχτηκαν γιατί υπήρχαν οικονομικές διαφορές. Δηλαδή, τα βρίσκατε στα λεφτά εν ολίγης, δεν έχετε λεφτά. Ποια εταιρεία είναι αυτή που θα έρθει πια να αναλάβει, υπό τις προϋποθέσεις αυτές που έχουν δημιουργηθεί, να αναλάβει αυτό το έργο για σας? Εγώ πιστεύω ότι δεν νομίζετε ότι θα δυσκολευτείτε πολύ να βρείτε? Όχι, δεν νομίζω ότι θα δυσκολευτούμε. Μπορούμε να βρούμε εταιρεία, αλλά το μόνο που σας λέω και υπόσχομαι εγώ σε όλους, ότι είναι αυτή τη φορά ότι θα ζητήσω η ΚΕΦΕ να έχει τον απόλυτο έλεγχο της εταιρείας και να έρχεται εκεί καθημερινά να μας δίνει λόγο. Αλλιώτικα δεν θα έχω και λόγο να παρακολουθώ τη συνεδρία σας. Και τι θα κάνετε δηλαδή, θα παραιτηθείτε από τη θέση αυτή του μέλους? Σας είπα ότι η παραίτηση δεν υφίσταται. Αν παραιτηθώ, δεν θα αντικατασταθώ. Δεν υπάρχει αυτή η διαδικασία. Δεν με διόρισε κάποιος για να με διώξει. Ούτε εγώ να παραιτηθώ. Αν παραιτηθώ, θα κενωθεί η θέση μου. Λοιπόν, τουλάχιστον δεν θα παρίσταμε. Μάλιστα. Διαμαρτυρόμενος αν δεν έχω τον έλεγχο. Γιατί σας λέω, όπως και την προηγούμενη φορά ζήταγα να έχω τον έλεγχο, δεν τον είχα. Αυτή τη φορά λοιπόν απαιτώ να έχω τον έλεγχο και. Για να καταλάβουμε λίγο, κύριε Ταυρή, θα σας κουράσω λίγο ακόμη, αλλά για να καταλάβουμε λιγάκι, όσοι δεν έχουμε κάνει βουτιά στα ισοκομματικά της Νέας Δημοκρατίας. Σαν οργανόγραμμα, είναι ο υπηρεσιακός πρόεδρος ο κύριος Μεϊμαράκης που συντονίζει αυτή την κατάσταση. Ανατίθεται λοιπόν η διαδικασία της εκλογής σε αυτό το καινούριο το όργανο που αποτελείται από τους δύο τεχνικούς συμβούλους του κάθε υποψηφίου, δηλαδή 2, 4, 8 άτομα. Καταρχήν, γιατί μπλέξατε τον Μεϊμαράκη? Ο πρόεδρος του κόμματος δεν είχε καμία συμμετοχή, δεν έκανε καμία ανάθεση. Η ΚΕΦΕ τα έχει να κάνει. Μου λέτε ότι η ΚΕΦΕ δεν τα συντονίζει όλα αυτά. Σας είπα άλλο πράγμα, να το ξεκαθαρίσουμε. Ο πρόεδρος του κόμματος δεν είχε καμία συμμετοχή, δεν μπορούσε να έχει και δεν είχε καμία συμμετοχή. Στην ΚΕΦΕ σας είπα ότι το μόνο που συζητήθηκε είναι ότι θα συσταθεί μια επιτροπή με δύο εκπροσώπους από τον κάθε υποψήφιο. Ακριβώς. Συγκροτήθηκε επιτροπή. Άρα αυτή η επιτροπή ήταν η αρμόδια για να διαχειριστεί τα πάντα. Για την οποία λοιπόν εσείς αποφασίσατε, η ΚΕΦΕ αποφάσισε. Μας γνωστοποιήθηκε ποιους δύο έστειλε ο καθένας. Άρα λοιπόν ο προϊστάμενος της καινούργιας επιτροπής εσείς ήσασταν? Όχι, δεν είμαστε εμείς, το πληθυντικό βέβαια. Ποιος ήταν αν δεν ήταν εμείς. Η ΚΕΦΕ δεν αποφάσισε να γίνει επιτροπή των 8. Αποφάσισε να γίνει επιτροπή. Και ποιος τους έλεγχε αυτούς τους 8? Κανένας. Κάναν ό,τι θέλανε. Τι να τους έλεγχε, να ελέγξει τι? Αν κάνουν σωστά τη δουλειά τους, αν είναι όλα έτοιμα στην ώρα τους. Να κάνουμε επιθεώρηση στην επιτροπή που σύστησαν οι 4 υποψήφοι. Το αν θα γίνει πρόβα ή όχι, απλά πράγματα, κοινή λογική, λέει, απλά πράγματα. Πάτε να κάνετε κάτι που έχει πανελλαδικές διαστάσεις. Μάλλον δεν τα είπα καλά τόση ώρα, αν θέλετε να σας κάνω μια κωδικοποίηση. Η Επιτροπή, σας είπα, συναισθήθη από τους 8 για να αποφασίσουν την επιλογή της εταιρείας. Αυτοί οι 8 μαζί με τον Διευθυντή της Μηχανογράφησης κατέληξαν στην βαθμολογία όπου επέλεξαν ομόφωνα αυτήν την εταιρεία που την επέλεξαν. Αυτοί οι 8 μαζί με τον Διευθυντή Μηχανογράφησης συνέχισαν τη συνεργασία με την εταιρεία. Στην ΚΕΦΕ δεν ξαναήρθε παραντετάξει πριν τις εκλογές για μια επίδειξη. Λοιπόν, άρα κύριε Ταυρή τώρα, πότε βλέπετε να γίνονται εκλογές? Για να κλείσουμε λίγο σήμερα, τώρα. Σήμερα έχουμε συνεδρίαση, μας έχει προσκαλέσει ο κύριος Παπαμίκος σε συνεδρίαση. Για να συζητήσουμε. Η άποψή μου είναι ότι το συντομότερο δυνατόν και οπωσδήποτε μέσα στο. Το συντομότερο δυνατό είναι πότε? Μπορεί να γίνει την επόμενη εβδομάδα, σε 2 εβδομάδες? Σε 2 εβδομάδες θεωρώ ότι μπορεί να γίνει. Σε 2 ή 3 εβδομάδες μπορεί να γίνει οπωσδήποτε. Έχετε ερωτήσεις? Οι φίλοι εδώ βλέπω ότι έχουν καταρχάς μια εύθυμη διάθεση. Δεν ξέρω. Δεν αναλαμβάνει κανείς τις ευθύνες.